Είμαι η Εύη, είμαι 32 χρονών. Πάντα είχα πρότυπο τον πατέρα μου, ο οποίος πατέρας μου είναι πολυτεχνίτης και δημοσπίτης. Και πάντα ήθελα να φτιάχνω πράγματα. Μεγαλώνοντας, ήθελα να συνδυάσω το σχέδιο με το ξύλο, όπως είναι και η σχολή η οποία σπούδασα. Γιατί το ξύλο είναι κάτι το οποίο είναι μαγικό όταν ασχοληθείς μαζί του. Παρόλο που είναι ανδροκρατούμενο επάγγελμα, εμένα ποτέ δεν με εμπόδισε στο να ασχοληθώ με το ξύλο, γιατί το θέμα είναι να δουλεύεις με ανθρώπους και όχι ανεξάρτητα από το αν είναι άντρας ή γυναίκα. Η έμπνευση προκειμένου να μπορέσω να ακολουθήσω το CNC και ξυλουργική στην Οδύσσεια ήρθε πολλά χρόνια πίσω, όταν ασχολήθηκα με τους 3D printers, από την έννοια ότι οι 3D printers είναι το ακριβώς ανάποδο από το CNC. Στο ένα προσθέτεις και στο άλλο αφαιρείς. Οπότε ήθελα να δω τι μπορείς να κάνεις έχοντας και τις δύο γνώσεις για να μπορέσεις να σχηματίσεις κάτι ολόκληρο. Η ξυλουργική ήταν ούτως ή άλλως αγάπη, το CNC συνδυάζει την αγάπη και το σχέδιο μαζί με το αυτοματοποιημένο και έτσι αυτό σου ανοίγει τεράστιους δρόμους στο τι ακριβώς μπορείς να κάνεις. Θέλω πολύ να ασχοληθώ επαγγελματικά με το CNC και με την ξυλουργική, γιατί το θέμα είναι ότι το CNC αυτή τη στιγμή αποτελεί το μέλλον της Ευρώπης. Αν σκεφτούμε ότι έχει μπει ενεργά στην οικοδομή και ούτως ή άλλως χτίζονται ολόκληρες πολυκατοικίες πλέον με τη χρήση CNC, το να μπορέσεις να είσαι στην Ελλάδα από τους λίγους πριν έρθει το κύμα από την Ευρώπη, στην ουσία έχεις μια επιτυχία, γιατί είναι το κάτω πρώτος, κάτω μόνος σου και συνέχισα να το κάνεις. Θεωρώ ότι σήμερα βρισκόμαστε σε μια εποχή που η πληροφόρηση είναι ελεύθερη προς όλους. Οπότε η πληροφόρηση είναι ένα εργαλείο, το οποίο σε κάθε τι το οποίο θέλεις να κάνεις μπορεί να αξιοποιηθεί με τον πιο σωστό τρόπο. Άρα, ανεξάρτητα από το αν είσαι άντρας ή γυναίκα, μπορείς να πετύχεις τα όνειρά σου απλά προσπαθώντας. Και να μην ξέρεις, υπάρχει τόση πληροφορία που μπορείς να μάθεις, ούτως ώστε να γίνεις ο καλύτερος ανάμεσα σε όσους έχεις, ανάλογα με το πού θέλεις να φτάσεις. Στην Ελλάδα, μετά από μια μεγάλη κρίση την οποία περάσαμε, η οικοδομία και τα κατασκευαστικά αντιμετωπίσαν μια τρομερή κρίση, με όποιες δυσκολίες μπορεί να έφερε. Οπότε, επειδή πλέον υπάρχουν οι συνθήκες και ανοίγουν οι θέσεις εργασίας πάνω στο συγκεκριμένο τομέα, ανεξάρτητα από το αν είσαι άντρας ή γυναίκα, ακολουθώντας είτε το CNC, είτε την ξυλουργική, είτε ό,τι αφορά μαστορέματα, μπορείς να πραγματοποιήσεις τα όνειρά σου κάνοντας το χόμπι σου επάγγελμα. Κλείνοντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω την Οδύσσεια και το Ίδρυμα Λασκαρίδη για την ευκαιρία την οποία μου έδωσε, προκειμένου να παρακολουθήσω ένα εξαιρετικό σεμινάριο, το οποίο μου θύμισε τι είναι να κάνεις όνειρα. Και θεωρώ ότι μπορεί κάποιος να εμπιστευτεί την Οδύσσεια για να μπορέσει να κάνει τα όνειρά του πραγματικότητα.